Γεια σας παιδιά, Βαγγέλης Μινάς εδώ από Unboxing Lab και παρακολουθείτε το συγκριτικό κάμερας ανάμεσα στο Redmi Note 8 Pro και το Xiaomi Mi 9 TAF. Ας ξεκινήσουμε. Ας ξεκινήσουμε σε 1080p 30 fps. Οι συνθήκες φωτισμού δεν είναι και πιο ιδανικές όπως καταλαβαίνετε. Από τις οθόνες των συσκευών αυτή τη στιγμή δεν μπορώ να διακρίνω ιδιαίτερες διαφορές. Για να τεστάρουμε λίγο το focus. Έχω την εντύπωση ότι στο Mi 9 TAF είναι λίγο πιο γρήγορο. Αυτή τη στιγμή έχω την εντύπωση ότι το Mi 9 TAF έχει λιγότερο θόρυβο και αποτυπώνει πιο σωστά τα χρώματα, αλλά αυτό θα το δούμε αργότερα όταν δούμε τα ίδια πλάνα από υπολογιστή στο ίδιο monitor. Έχει μια διαφορά στην αποτύπωση των χρωμάτων όπως και να το κάνουμε. Για να δοκιμάσουμε και την σταθεροποίηση του βίντεο. Αυτό που παρατήρησα είναι ότι το Redmi Note 8 Pro δεν είχε τόσο καλή σταθεροποίηση. Για να δοκιμάσουμε τώρα και στα 60 fps σε 1080p ανάλυση. Νομίζω ότι το Mi 9 TAF αποτυπώνει περισσότερη λεπτομέρεια στην προκειμένη περίπτωση. Όντως μου δίνει την εντύπωση το Redmi Note 8 Pro ότι έχει και περισσότερο θόρυβο και χάνει σε σαφήνεια. Για να δοκιμάσουμε ξανά τη σταθεροποίηση. Το παράδοξο είναι ότι σε 60 fps νομίζω ότι τα πήγανε το ίδιο καλά όσον αφορά τη σταθεροποίηση. Ας πάρουμε το ίδιο πλάνο και σε 4K 30 fps, τη μέγιστη δυνατότητα δηλαδή των smartphone μας. Κανένα από τα δύο δεν μπορεί να κάνει λήψη 4K 60 fps. Πάλι έχουν εντύπωση ότι το Redmi Note 8 Pro χάνει και σε σαφήνεια και έχει και περισσότερο θόρυβο. Στο δυναμικό εύρος πάνω κάτω το ίδιο καλά μου φαίνεται ότι τα πάνε οι συσκευές μας. Για να δούμε ξανά τη σταθεροποίηση. Πολύ πιο σταθερό μου φάνηκε το πλάνο στο Mi 9 TAF. Αυτά λοιπόν και με το 4K 30 fps. Και τώρα δοκιμάζουμε το βίντεο με τη χρήση της Ultra Wide κάμερας. Και όπως σας έχω πει ήδη στα περισσότερα μου βίντεο, οι δευτερεύουσες κάμερες δεν είναι σε καμία περίπτωση το ίδιο καλές με την κύρια. Και όσο πέφτουν οι συνθήκες φωτισμού, τόσο πέφτει και η απόδοσή τους. Και βλέπετε μπροστά σας ένα πραγματικό παράδειγμα. Και ιδιαίτερα δε του Redmi Note 8 Pro, που είναι πραγματικά άχρηστα τα πλάνα από την Ultra Wide κάμερα. Στο Mi 9 TAF τα πράγματα είναι αρκετά καλύτερα θεωρώ. Τώρα για να πάρω το ίδιο πλάνο με την Ultra Wide σε καλύτερες συνθήκες φωτισμού, για να δείτε την διαφορά και να καταλάβετε αυτό που εννοώ. Όπως βλέπετε και εσείς, το αποτέλεσμα στο Redmi Note 8 Pro πλέον είναι πιο αποδεκτό σε σχέση με πριν, αλλά και πάλι είναι πίσω σε σχέση με το Mi 9 TAF. Και εδώ πέρα βλέπετε ένα δείγμα βίντεο με 2x zoom, 2x οπτικό zoom στο Mi 9 TAF, 2x ψηφιακό zoom στο Redmi Note 8 Pro, καθώς δεν έχει τηλεφακό. Αυτά λοιπόν και με το βίντεο. Ας δούμε και κάποια δείγματα φωτογραφίων.
Στην κανονική λειτουργία θα λέγαμε πως οι συσκευές είναι πολύ κοντά με ελάχιστες διαφορές μεταξύ τους. Όμως στην λειτουργία των 64 MP είναι φανερό ότι το Redmi Note 8 Pro μπορεί να αποτυπώσει περισσότερες λεπτομέρειες. Εκεί όμως που φαίνεται η αδυναμία του είναι στην Ultra Wide κάμερα, η οποία είναι κατώτερη των προσδοκιών ακόμα και σε σχετικά καλές συνθήκες φωτισμού. Όσον αφορά το 2x zoom, η έλλειψη του τηλεφακού στο Redmi Note 8 Pro δεν αποτελεί πρόβλημα, τουλάχιστον σε καλές συνθήκες φωτισμού.
Η ενεργοποίηση βάθους στο Portrait Mode γίνεται από αρκετά διαφορετική απόσταση σε κάθε μία από τις συσκευές, οπότε η σύγκριση κάθε άλλο παρακριβής είναι, αλλά όσο να είναι μπορείτε να πάρετε μία ιδέα. Ενώ στη selfie το αποτέλεσμα είναι ικανοποιητικό και από τις δύο συσκευές, αν και το Mi 9 TAF φαίνεται να τα πάει λίγο καλύτερα. Στο slow motion βίντεο, στα 120 fps οι συσκευές θα πάνε εξίσου καλά, όμως στα 960 fps το Redmi Note 8 Pro κάνει crop την εικόνα και το αποτέλεσμα είναι κάτω του μετρίου. Ήρθε η ώρα να δοκιμάσουμε τις συσκευές μας και σε συνθήκες χαμηλού φωτισμού. Αυτό που παρατηρώ από τις οθόνες των συσκευών είναι ότι το Mi 9 TAF έχει αρκετά καλύτερη ποιότητα. Το Redmi Note 8 Pro χάνει τόσο σε λεπτομέρεια όσο και σε θόρυβο, έχει αρκετά περισσότερο θόρυβο, όπως επίσης και το white balance του Mi 9 TAF θεωρώ ότι είναι καλύτερο. Βέβαια αυτά τα αποτελέσματα μπορεί να διαφέρουν όταν τα δω στην οθόνη του υπολογιστή μου. Έτσι λοιπόν εσείς είστε αυτοί που θα κρίνετε ποια από τις δύο συσκευές θα πάει καλύτερα. Αυτά λοιπόν με την κύρια κάμερα, ας δοκιμάσουμε και την selfie. Όσον αφορά την μπροστινή κάμερα, είναι δύσκολο να κρίνω αυτή τη στιγμή. Θεωρώ ότι είναι πολύ κοντά οι συσκευές μεταξύ τους. Πάλι βλέπουμε μια διαφορά στο white balance, αλλά στα υπόλοιπα χαρακτηριστικά πραγματικά μου είναι πολύ δύσκολο να καταλάβω. Το αποτέλεσμα είναι αρκετά καλό θεωρώ και στις δύο συσκευές. Αυτά λοιπόν και με την selfie κάμερα. Ας δούμε και κάποια δείγματα φωτογραφίων. We are dreaming in the dark. We are nothing more than dust. Search but you stay lost. We are reaching for the stars, but we're making this too hard. And I wonder where you are, mysterious. That's the part you always show, 'cause you're too curious. Maybe you should take it slow, mysterious. That's the part you always show, 'cause you're too curious. Όσον αφορά το Night Mode, θεωρώ πως είναι πίσω από τον ανταγωνισμό και στις δύο συσκευές. Και σε συνδυασμό με το γεγονός ότι κάποιες φορές απαιτείται να κρατήσετε σταθερές τις συσκευές σας για αρκετά δευτερόλεπτα, έχει ως αποτέλεσμα κουνημένες λήψεις. We are dreaming in the dark. We are nothing more than dust. You search but you stay lost.
χαμηλές συνθήκες φωτισμού τα πράγματα δεν είναι τόσο ξεκάθαρα. Όπως βλέπετε και εσείς, σε κάποιες λήψεις περιέχει το Mi 9 TAF, ενώ σε άλλες το Redmi Note 8 Pro. Εκεί που σίγουρα φαίνεται η διαφορά είναι στην Ultra Wide κάμερα, που από ό,τι φαίνεται είναι κυρίως για διακοσμητική χρήση στο Redmi Note 8 Pro. Βρίσκω λίγο άσκοπο να αναφερθώ στις διαφορές ανάμεσα στις συσκευές, καθώς από όλα αυτά τα δείγματα μπορείτε μόνοι σας να κρίνετε σε ποια σημεία υπερέχει κάθε συσκευή. Απλά θα ήθελα να κάνω ορισμένες σημειώσεις. Όπως παρατηρήσατε, ο ήχος στο Mi 9 TAF είναι όχι μόνο κατώτερης ποιότητας, αλλά και η έντασή του είναι σημαντικά χαμηλότερη σε σχέση με του Redmi Note 8 Pro. Επίσης, παρατήρησα από τις πληροφορίες των αρχείων ότι το 2x zoom στο Mi 9 TAF σε χαμηλές συνθήκες φωτισμού είναι ψηφιακό και δεν χρησιμοποιείται ο τηλεφακός λόγω του μικρού διαφράγματος. Κλείνοντας, θα ήθελα να σας πω κάτι που επαναλαμβάνω συχνά στα βίντεό μου. Ποτέ δεν πρέπει να κρίνουμε τις φωτογραφίες από τις οθόνες των συσκευών, καθώς πολύ εύκολα μπορούν να μας ξεγελάσουν. Επίσης, δεν μπορούμε να συγκρίνουμε δύο συσκευές αν δεν τις δοκιμάζουμε ταυτόχρονα, καθώς ποτέ οι συνθήκες φωτισμού δεν είναι ίδιες. Link για να κατεβάσετε τα δείγματα φωτογραφιών, καθώς και για να αγοράσετε αυτές τις συσκευές όσοι θέλετε να στηρίξετε τη δουλειά μου, θα βρείτε στην περιγραφή του βίντεο. Επίσης, αν θέλετε να ενημερώνεστε άμεσα για κάθε νέα προσφορά και κουπόνι, κάντε και μια εγγραφή στο κανάλι μας στο Telegram. Αυτό ήταν λοιπόν το συγκριτικό κάμερας ανάμεσα στο Redmi Note 8 Pro και το Mi 9 TAF. Ποια είναι η γνώμη σας για τις φωτογραφικές επιδόσεις των δύο συσκευών? Αφήστε ένα σχόλιο με την άποψή σας και φυσικά αν σας άρεσε το βίντεο μου, μην ξεχάσετε να κάνετε like, subscribe και κλικ στο καμπανάκι των ειδοποιήσεων για να μην χάνετε ποτέ τα νέα μου βίντεο.